Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Rania School. Είμαι η Ράνια και σήμερα θα μιλήσουμε για το ρήμα βάλω. Και είναι η ώρα να χτυπήσετε το like, την εγγραφή και την καμπάνα. Και πάμε στο μάθημά μας αμέσως τώρα και στο τέλος του βιντεομαθήματος ακολουθεί μια πληροφορία. Και πάμε σε αυτό το βάλω, το οποίο μαζί με τα συνθετικά του φτιάχνουν ένα σωρό ρήματα. Για ακούστε. Αναβάλω, καταβάλω, διαβάλω, παραβάλω, αντιπαραβάλω, μεταβάλω, προβάλω, αμφιβάλλω, περιβάλλω, εισβάλλω, επιβάλλω, υπερβάλλω, υποβάλλω, προσβάλλω. Πολλά, πάρα πολλά. Είναι ένα πολύ χρήσιμο ρήμα και ένα ρήμα που μπορεί να κουμπώσεις μία πρόθεση μπροστά και να το δώσεις όποια μορφή εσύ επιθυμείς. Ωστόσο, στην ορθογραφία του έχει μία ιδιομορφία. Οι χρόνοι που δείχνουν διάρκεια. Οι χρόνοι με διάρκεια, όπως ο ενεστώτας, ο εξακολουθητικός μέλλοντας, ο παρατατικός, έχουν δύο λάμδα, ενώ οι στιγμιαίοι όπως ο αόριστος, ο συνοπτικός μέλλοντας έχουν ένα λάμδα. Τι θυμάμαι? Αν θυμάσαι ότι ενεστώτας, εξακολουθητικός και παρατατικός έχουν διπλό, όλοι οι άλλοι έχουν μονό. Γιατί συμβαίνει αυτό? Για να διαχωρίσει το ρήμα βάλω σε ποιες περιπτώσεις έχει διάρκεια και σε ποιες περιπτώσεις είναι πιο συνοπτικό, πιο στιγμιαίο. Πάμε να κάνουμε παραδείγματα για να δούμε τις διαφορές τους. Εγώ τώρα εισβάλλω μέσα στο σπίτι σου, ενώ χθες για μία φορά τι έκανα, εισέβαλα σε αυτό. Κοντά. Εγώ αυτή τη στιγμή μεταβάλλω το πρόγραμμά μου και εχθές μία φορά το μετέβαλα και τελείωσε. Αν θέλω να σου δώσω εντολή, ανάβαλε καθημερινά κάθε τι που σου προκαλεί άγχος. Διώξτε από τη ζωή σου. Ανάβαλε προστακτική ενεστώτα, ενώ ανάβαλε τη συνάντηση με το γιατρό για να προλάβεις να είσαι σωστός στη δουλειά σου, ας πούμε. Προστακτική αορίστου. Προστακτική είναι αυτό το ανάβαλε και προστακτική είναι και αυτό το ανάβαλε. Ακούγονται το ίδιο? Ναι. Όμως το διπλό λάμδα αφορά στον ενεστώτα, ενώ το μονό στον αόριστο. Τι βάζεις στο μυαλό σου λοιπόν? Διαρκείας, αυτό που λέω, το βάζω με δύο λάμδα. Στιγμιαίο, αυτό που λέω, το βάζω μόνο με ένα. Δύο τα λάμδα του ενεστώτα και ένα το λάμδα του αορίστου, τρία συνολικά, όπως και τα βήματα που έχετε να κάνετε αυτήν εδώ τη στιγμή. Εγγραφή, like και καμπάνα. Και εμείς θα τα πούμε σύντομα. Να μου είστε καλά. Γεια σας. Το ήξερες αυτό? Ο πρώτος που ανακάλυψε την μπανάνα και την έκανε ευρέως γνωστή ήταν ο Μέγας Αλέξανδρος, φτάνοντας στην Ινδία το 327 π.Χ.